όσο γινόταν αυτή η επιχείρηση κουκουλώματος των υποκλοπών, εδώ στη Βουλή έπρεπε να διαβιβαστεί η δικογραφία για το μπάζωμα. Είχε φύγει από την εισαγγελία του Αρείου Πάγου στις 26 Ιουλίου, πρωτοκολλήθηκε στο Υπουργείο Δικαιοσύνης στις 29 Ιουλίου, από την Αλεξάνδρας δηλαδή έκανε 3 μέρες να φτάσει στην Μεσογείο, και από τις 29 Ιουλίου, ενώ εδώ η Βουλή ασχολείται με τα ζητήματα των υποκλοπών, κρυβόταν η δικογραφία του μπαζώματος για τον κύριο Τριαντόπουλο και τον κύριο Μητσοτάκη. Κουκουλώσατε στις 2 Αυγούστου του 2024 την υπόθεση των υποκλοπών, αρνούμενη η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας να κληθεί η κυρία Δηλήνη στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας, και 2 Αυγούστου έκλεισε η Βουλή. Και η δικογραφία του μπαζώματος, αυτή που έκρυψε ο κύριος Στασούλας, διαβιβάστηκε στη Βουλή πότε υποτίθεται? 9 Αυγούστου, αφού είχε κλείσει η Βουλή. Και στη συνέχεια η δικογραφία αυτή ουδέποτε ανακοινώθηκε εδώ στη Βουλή. Κάνουμε μια πάρα πολύ γρήγορη μετάβαση στο χρόνο και ερχόμαστε στην εισαγγελέα εφετών Λάρισας, την κυρία Αποστολάκη, τη μοναδική λειτουργό που με βάση την φωτογραφική ειδική παρέμβαση του κυρίου Φλωρίδη και της κυβέρνησής σας ήταν αρμόδια για την επέκταση των διώξεων, αλλά κυρίως μετά το πέρας της ανάκρισης για το ποιος θα παραπεμφθεί. Με δική σας παρέμβαση αφαιρέθηκε η αρμοδιότητα από το εφετείο, από το Τριμελές Συμβούλιο Εφετών, και δόθηκε μονοπρόσωπα στον εισαγγελέα εφετών και εν προκειμένου στην εισαγγελέα εφετών την κυρία Αποστολάκη. Στις 21 Δεκεμβρίου του 2024 για πρώτη φορά καλούνται σε απολογία στελέχη του Υπουργείου Μεταφορών, με σύμφωνη γνώμη της κυρίας Αποστολάκη από τον ανακριτή. Πράγμα που σημαίνει ότι σφίγγει ο κλειός και κοντεύουμε για την εξατομίκευση στον Υπουργό Μεταφορών, με ό,τι αυτό σημαίνει και για τον Πρωθυπουργό, γιατί είναι ξεκάθαρο ότι ο κύριος Καραμανλής κρατάει τον κύριο Μητσοτάκη στη συγκεκριμένη υπόθεση. 21 Δεκεμβρίου καλούνται σε απολογία λοιπόν τα στελέχη του Υπουργείου Μεταφορών και 29 Δεκεμβρίου εξαφανίζεται το παιδί της εισαγγελέως των τεμπών, ο 39χρονος Βασίλης Καλογύρου, εκπαιδευτικός. Και 3 Γενάρη του 2025, θα τα καταθέσω στα πρακτικά, παρεμβαίνουν για να πούν ότι αυτό δεν έχει σχέση με το έγκλημα των τεμπών. Ποιοι, κύριε Βορίδη? Η κυρία Δηλήνη, η διορισμένη από εσάς εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, η οποία εκδίδει ανακοίνωση, αν είναι δυνατόν, ανακοίνωση της εισαγγελίας του Αρείου Πάγου, με την οποία λέει: εκφράζουμε τη θλίψη και αγανάκτησή μας για την προσπάθεια μερίδας του τύπου να συνδέσει ή να συσχετίσει καθιονδήποτε τρόπο το συμβάν αυτό με την άσκηση των εισαγγελικών καθηκόντων της συναδέλφου και μητέρας του αναζητουμένου προσώπου. 3 Πρώτου, τι ήξερε? Τι ήξερε και έχει θλίψη και αγανάκτηση? Και την ίδια μέρα ο κύριος Αχιλλέας Ζήσης, της εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, με το άλλο του καπέλο, με την άλλη του ιδιότητα του Προέδρου της Ένωσης Εισαγγελέων Ελλάδας, εκείνος που ενταφίασε την υπόθεση των υποκλοπών, εκδίδει δελτίο τύπου της Ένωσης Εισαγγελέων Ελλάδας και λέει τι? Ότι με αφορμή δημοσιεύματα, δηλώσεις και αναλύσεις δήθεν ειδικών που αναφέρονται στην εξαφάνιση υπό συνθήκες που διερευνώνται συγγενικού προσώπου εισαγγελικής λειτουργού και επιχειρούν να συνδέσουν το γεγονός αυτό με την άσκηση των καθηκόντων της συγκεκριμένης εισαγγελικής λειτουργού και το χειρισμό από αυτή δικογραφιών σε βάρος γνωστών παραγόντων της τοπικής κοινωνίας, η Ένωση Εισαγγελέων Ελλάδος εκφράζει τη θλίψη και αγανάκτησή της, ίδιες εκφράσεις, για την επιχειρούμενη μέσω των δημοσιευμάτων αυτών εκμετάλλευση, η οποία δεν συνιστά ειδησιογραφία και δημοσιογραφία του ανθρώπινου πόνου και της αγωνίας των οικείων του εξαφανιστέντα. Τονίζουμε για πολλοστή φορά ότι δημοσιεύματα, δηλώσεις και εικασίες που εκφεύγουν της πληροφόρησης και υπό το μανδύα της δίθεν ενημέρωσης του κοινού μετατρέπουν τον ανθρώπινο πόνο σε εμπόρευμα. Σας θυμίζει κάτι? Εσείς το γράψατε, μου φαίνεται. Προς δημιουργία εντυπώσεων και ικανοποίηση ιδίων συμφερόντων, δεν προσήκουν σε πολιτισμένη κοινωνία, δεν ωφελούν και πρέπει επιτέλους να εκλείψουν. Εδώ στη Βουλή, κατ' επανάληψη και με δηλώσεις μου κατ' επανάληψη, κάλεσα και την κυρία Δηλήνη και τον κύριο Ζήση να μας πούν τι ξέρουν και πώς αποσυσχετίζουν κάτι που προδήλως πρέπει να ερευνηθεί ο συσχετισμός του, γιατί είναι οπωσδήποτε μία απολύτως άξια διερεύνηση σύμπτωση
να εξαφανίζετε το παιδί της μοναδικής εισαγγελικής λειτουργού 8 μέρες αφού καλούνται σε απολογία τα στελέχη του Υπουργείου Μεταφορών? Κύριε Βορίδη, σήμερα η λειτουργός αυτή, η οποία από χτες δυστυχώς γνωρίζει ότι το παιδί της δεν βρίσκεται πια στη ζωή και υποθέτω ότι μάλλον το γνωρίζει καιρό, το διαισθάνεται, έκανε μία ανάρτηση στην οποία λέει, έχει τη φωτογραφία του παιδιού της και λέει: «Στην υγειά σας, είμαι ο Βασίλης που ψάχνατε. Εγώ με τη χάρη του Θεού βρήκα τον παράδεισο και βλέπω τον Χριστό που τόσο αγαπώ. Εσείς που με πετάξατε στα βουνά με τα άγρια ζώα, καθώς και το κακόψυχο αφεντικό σας, άρα γιατί τέλος θα έχετε? Εσείς τα θεωρείτε αυτά άξια παρασιώπησης? Γιατί εμείς τα θεωρούμε πάρα πολύ σοβαρά. Πάρα πολύ σοβαρά, όπως θεωρούμε πάρα πολύ σοβαρό το γεγονός ότι εμφανίζεται για να διερευνήσει το θάνατο του παιδιού της συγκεκριμένης λειτουργού μία ιατροδικαστής, η κυρία Λεοντάρη, τη γνωρίζετε από τα πολιτικά σας, υποψήφια με το κόμμα στο οποίο ήσασταν και υποψήφια και με την κυρία Μπακογιάννη, έτσι δεν είναι? Η οποία έχει καταγγελθεί από τους γονείς και από την κυρία Καριστιανού, διότι δεν έκανε ούτε τοξικολογικές, ούτε ιστολογικές, ούτε τις απαραίτητες διερευνήσεις και τη διαβεβαίωσε ότι το παιδί της πέθανε ακαριέα. Πράγμα το οποίο αποδεικνύεται ότι δεν συνέβη. Ότι τα παιδιά αυτά δυστυχώς καήκαν ζωντανά ενώ είχαν επιβιώσει τη σύγκρουση. Σε αυτή λοιπόν τη χώρα ζούμε και η δικαστική λειτουργία και η εισαγγελική λειτουργία, τους οποίους διορίζετε και με τους οποίους διαπλέκεστε εξόφθαλμα σε τέτοιο βαθμό ώστε σας παρέχουν διαβεβαιώσεις μη διάπραξης σοβαρών αδικημάτων από την κυβέρνηση, όπως οι υποκλοπές, αυτοί οι λειτουργοί σπέβδουν να επισύουν τη θλίψη και την οργή τους επειδή κάποιοι λένε το αυτονόητο. Ότι δεν μπορεί να μην διερευνηθεί αν αυτή η εξαφάνιση που είναι τελικά αυτός ο τραγικός θάνατος έχει σχέση με τα καθήκοντα της συγκεκριμένης εισαγγελέως. Έκπληκτη διαβάζω ότι και για τον αδικοχαμένο Βασίλη Καλογύρου, τον γιο της εισαγγελέως των Τεμπών, έσπευσε και επιλήφθηκε η ίδια η ιατροδικαστής των Τεμπών, η κυρία Ρουμπίνη Λεοντάρη. Η ίδια ιατροδικαστής που τη στιγμή του μεγάλου πόνου μου είπε ότι δήθεν το παιδί μου πέθανε ακαριέα και συνένεσε να μπει ότι είχε απομείνει από το καμένο κορμάκι του με τα υπόλοιπα καμένα παιδιά σε σακούλες, χωρίς να γίνουν οι προβλεπόμενες τοξικολογικές εξετάσεις όπως υποχρεούνταν. Ναι, καλά καταλάβατε. Οι μόνες υποχρεωτικές εξετάσεις από τις οποίες άμεσα θα προέκυπτε η ύπαρξη χημικών. Τυχαίο? Τίποτα δεν είναι τυχαίο στην στοιχειωμένη υπόθεση των Τεμπών. Νομίζουν ότι είναι όλα καλά οργανωμένα. Τι δεν έχουν υπολογίσει όμως? Το μάτι του Θεού. Αυτό που τα πάντα ορά. Άτι και ύβρις έχουν λάβει χώρα. Ακολουθούν οι νέμεσης και οι τήσεις, ανέφερε η Μαρία Καριστιανού. Παράλληλα, την κηδεία του γιού της Βασίλη ανήγγειλε με ανάρτηση της στο Facebook η μητέρα του Σοφία. Όπως μπορείτε να δείτε κι εσείς, η ανάρτηση συνοδεύεται από ένα στίχο από τους ψαλμούς του Δαβίδ, που αναφέρει χαρακτηριστικά: «Επληθύνθη επ' εμέ αδικία υπερηφάνων. Εγώ, δε εν όλη καρδία μου, εξερευνήσω τα σεντολά σου». Αύριο, καρδούλα μου, στον Άγιο Αχίλιο, προσθέτει χαρακτηριστικά.